Φίλες και φίλοι, στα πλαίσια του νόμου και στα πλαίσια των διατάξεων και των όρων που έχει θέσει το ΕΣΟΡΟΥ, το Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο, για την προβολή όλων των κομμάτων για τις επερχόμενες εκλογές, σήμερα φιλοξενούμε τον κύριο Ηλιόπουλο Παναγιώτη, υποψήφιο στο νομό Μαγνησίας με το Λαϊκό Συνδυασμό με τη Χρυσή Αυγή. Καλή σας ημέρα, κύριε Ηλιόπουλε. Καλημέρα, γεια σας. Τι κάνετε? Εμείς εδώ τα λέμε. Κύριε Ηλιόπουλε, πείτε μου, έτσι να ξεκινήσουμε, εν έτη 2012, πώς βλέπετε τον κόσμο που έρχεται προς τη Χρυσή Αυγή? Πώς το βλέπετε αυτό εσείς, πώς το αποτυπώνετε, πώς σκέφτεστε αυτή την αλλαγή του κόσμου, την όποια αλλαγή του κόσμου, ένα κομμάτι μιας μερίδας του ελληνικού λαού που έχει γύρει προς εσάς? Κοιτάξτε να δείτε, ο κόσμος ήταν αγανακτισμένος όλο το τελευταίο χρονικό διάστημα, γιατί αυτά που γίνονται μαζεμένα σε 2 χρόνια που έγιναν φτάσανε τον κόσμο να έχει εξαγριωθεί, και πιστεύω ότι στη Χρυσή Αυγή κυρίως έρχονται για ψήφο διαμαρτυρίας, αλλά δεν ξέρουν ότι η Χρυσή Αυγή έχει θέσεις για όλα τα θέματα. Δεν το ξέρουν μάλλον όχι αυτοί που έρχονται στη Χρυσή Αυγή, δεν ξέρει ο υπόλοιπος κόσμος, γιατί όπως είπατε και στην αρχή, μας βγάζετε επειδή το επιβάλλει το ΕΣΟΡΟΥ και για χάρη τη... Όχι, κύριε Ηλιόπουλε, μπράβο, για χάρη της πολυφωνίας. Αυτό οφείλω να το πω, μας το λέει, μας το δίνει εντολή το ΕΣΟΡΟΥ να το πούμε αυτό το πράγμα. Πριν από κάθε συνέντευξη πρέπει να το λέμε αυτό. Δεν έχει κανένα άλλο λόγο. Όχι. Καταρχάς θέλω να σας... Είναι τιμή σας κιόλας που το λέτε και παίρνετε την ευθύνη των πράξεών σας, γιατί οι περισσότεροι συνάδελφοί σας μας έχουν αποκλεισμένους. Όχι, με συγχωρείτε. Ακούστε να δείτε. Εγώ είμαι υπέρ της δημοκρατίας. Και εφόσον αυτή τη στιγμή η δημοκρατία τώρα λειτουργεί. Αυτή τη στιγμή λειτουργεί η δημοκρατία. Να σας πω κάτι. Η κυρία Τρέμη στο Μέγκα, εάν τη ρωτήσετε, θα σας πει ότι είναι υπέρ της δημοκρατίας. Μας έχει βγάλει ποτέ? Δεν μας έχει βγάλει. Ο κύριος Πρετεντέρης που μας καθιβρίζει από το πρωί μέχρι το βράδυ, από την ώρα που πίνει τον πρωινό του καφέ μέχρι το βράδυ, μας καθιβρίζει. Και όταν το ρωτήσετε θα πει ότι είναι υπέρ της δημοκρατίας. Όχι, αυτονών η δημοκρατία είναι μεταξύ Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας. Εκεί σταματάνε. Ναι, σαφώς. Όπως είδατε θέλουν να κάνουν debate μεταξύ των δύο. Δεν σας άκουσα. Όπως είδατε, λέω, ήθελαν να κάνουν debate μεταξύ μόνο των δύο. Και όλους τους άλλους να τους αφήσουν απ' έξω. Να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν πιστεύω ότι θέλουν να κάνουν debate. Εγώ δεν πιστεύω ότι έχουν να πούνε και ότι μπορούν να κάνουν και μεταξύ των δύο. Και μακάρι να γίνει κιόλας, γιατί θα γελάσουμε πάρα πολύ. Θα γελάσει ο κάθε επικραμμένος όταν θα βγει ο Σαμαράς με το Βενιζέλο να πούνε τι, αφού συγκυβερνούνε. Να πούνε ότι δεν συγκυβερνούνε, να πούνε ότι δεν πιστεύουν τα ίδια. Έτσι. Ο Σαμαράς έχει καθίσει ό,τι του έχει υποταχθεί πλήρως στο σύστημα, ενώ θα μπορούσε να έχει κάνει στις 6 Δεκεμβρίου τις εκλογές. Και φαντάζομαι ότι θα τις είχε κερδίσει κιόλας. Θα το πευκόμουν, αλλά φαντάζομαι ότι θα τις είχε κερδίσει. Δεν τις έκανε. Ήθελε να πάει 5 μήνες μετά γιατί τον πιέσανε. Με το αποτέλεσμα το γνωστό που θα έχουμε στις 6 Μαΐου. Μάλιστα. Και το γνωρίζετε πολύ καλά σαν δημοσιογράφος. Κύριε Ηλιόπουλε, εσείς είστε υπέρ της τάσης πληρωμών? Είστε υπέρ μιας εισάχθειας? Ναι. Μπορείτε να μας το εξηγήσετε αυτό? Τι θα συμβεί όμως κατά την άποψη τη δικιά σας, κατά την άποψη του κόμματός σας, την επόμενη μέρα, αν θα γίνει αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, η Ελλάδα δεν μπορεί να φύγει από το ευρώ. Εμείς το πιστεύουμε αυτό και δεν το λέμε σαν μπλόφα ότι θα καθίσουμε εμείς και θα παίξουμε πόκερ με την Ευρώπη για να δούμε αν θα μας διώξουν από το ευρώ ή όχι. Η Ελλάδα δεν μπορεί να φύγει από το ευρώ γιατί θα έχει τεράστιο κόστος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά είναι παιχνίδια, ότι θα μας διώξουν και αυτά. Εδώ μέχρι και σήμερα και κάθε μέρα επεμβαίνουν για το τι θα ψηφίσει ο Έλληνας, οι Ευρωπαίοι. Αν ήταν τόσο απλό το πράγμα, θα μας είχαν διώξει και θα τελείωνε η υπόθεση. Γιατί να βγαίνουν κάθε μέρα οι δανειστές μας και να λένε θα ψηφίσετε αυτούς τους δύο για να συγκυβερνήσουν και να προχωρήσουν τα πακέτα που έχουν ψηφιστεί? Άρα, κύριε Ηλιόπουλε, είστε υπέρ του ευρώ και είστε υπέρ, αν καταλαβαίνω καλά, της συνέχισης συνταξιακής μας πορείας, να το πούμε έτσι, υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να το πω έτσι. Λοιπόν, είναι λίγο πιο πολύπλοκο για μας το θέμα. Είμαστε υπέρ του ευρώ τώρα. Ναι. Δεν σας άκουσα. Μπορούμε να το ξεκαθαρίσουμε. Ναι, βέβαια. Είμαστε υπέρ της συνέχισης του ευρώ όσο θέλει η Ελλάδα. Και όταν λέω όσο θέλει η Ελλάδα δεν το λέω εγωιστικά. Το ευρώ οι Έλληνες
οι Έλληνες φορολογούμενοι και οι Έλληνες πολίτες το έχουν πληρώσει με αίμα όλα αυτά τα χρόνια. Ότι εμείς ήμασταν εναντίον της ένταξης της Ελλάδας στο ευρώ πριν το 2000 είναι άλλο. Αλλά εδώ που έχουμε φτάσει τα πράγματα 12 χρόνια μετά το ευρώ, ο Έλληνας το έχει πληρώσει με το δικό του αίμα το ευρώ και δεν θα φύγουμε όταν θα μας κουνήσει το δάχτυλό της η Μέρκελ. Σε καμία περίπτωση. Θα φύγουμε μόνο όταν η Ελλάδα είναι αυτάρκης, δηλαδή η Ελλάδα έχει πρωτογενές πλεόνασμα, είτε από τη βιομηχανία, τη γεωργία, τη βιοτεχνία, την κτηνοτροφία και κυρίως, σαφώς, τους υδρογονάνθρακες, πετρέλαιο και φυσικό αέριο, για να καταλαβαίνόμαστε, την εκμετάλλευση των ελληνικών ναών, τότε όταν θα έχει έρθει αυτό το πλήρωμα του χρόνου και η Ελλάδα θα έχει πρωτογενές πλεόνασμα, θα φύγει μόνη της από το ευρώ, γιατί δεν είναι συμφέρον για την Ελλάδα. Αλλά τώρα όμως δεν πρόκειται να τους χαριστούμε για αυτό που έχει πληρώσει ο ελληνικός λαός αυτά τα χρόνια με αίμα, για το ευρώ δηλαδή. Και χωρίς να ρωτηθεί επειδή μας κουνάει το δάχτυλό της η Μέρκελ. Και χωρίς να ρωτηθεί ο ελληνικός λαός. Σαφώς όταν μπήκαμε στην ΟΝΕ δεν μας ρώτησε κανένας. Πήραν την απόφαση 300 και μας βάλανε. Μα κοιτάξτε να δείτε λίγο. Ό,τι έχει γίνει μέχρι στιγμής, πότε έχει ερωτηθεί ο ελληνικός λαός? Μέχρι και το δημοψήφισμα, το λεγόμενο αυτό το υποτιθέμενο δημοψήφισμα που ήταν για να ανέβουν τα CDS και όλα αυτά, τα ξέρετε, έγινε αφού είχαν γίνει όλα τα άλλα. Ήρθε να μας κοροϊδέψει ο Παπανδρέου και να μας ρωτήσει πότε. Όταν είχαμε ήδη σχεδόν υπογράψει τα πάντα. Από εκχώρηση και εθνικής κυριαρχίας μέχρι δεν ξέρω και εγώ τι άλλο περιλαμβάνουν μέσα τα μνημόνια. Που ξέρω απλά τώρα δεν τις παρούσεις τώρα για να το αναλύσουμε σε μια έτσι τόσο σύντομη παρουσίαση. Κύριε Λιόπουλε, διάβασα ότι εσείς επιδιώκετε, θα επιδιώξετε, αν θέλετε να το πούμε καλύτερα, την σύναψη συμφωνίας με τη Ρωσία για την εκμετάλλευση των ενεργειακών κοιτασμάτων που υπάρχουν στη χώρα μας, όπως επίσης και την μια στενότερη, αν θέλετε να το πω έτσι, συνεργασία με τη Ρωσία για τις τρέχουσες ανάγκες και την ενίσχυση, αν θέλετε, της οικονομίας μας. Πώς έγινε αυτή, πώς το έχετε στο μυαλό σας αυτό, πώς θα το βγάλετε τώρα στον κόσμο, να το εξηγήσετε? Αυτό θέλω να σας ρωτήσω. Δηλαδή διαγράφουμε, θέλω να σας πω κάτι, να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο. Ναι. Υπάρχει κάτι άλλο στο μυαλό σας εκτός, δηλαδή θα ήθελα να το πω ξεκάθαρα, ότι αυτό είναι μια κυρίως νεοδημοκρατική θέση, από την άποψη ότι αυτό έχει ξεκινήσει να το κάνει ο Καραμανλής. Δηλαδή ταυτίζεστε κάπου με τη Νέα Δημοκρατία σε ορισμένα θέματα τα οποία αφορούν τις σχέσεις της Ελλάδας? Πουθενά δεν ταυτιζόμαστε. Πουθενά δεν ταυτιζόμαστε και δεν είμαστε και σε καμία πολυκατοικία. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε από την αρχή και να ξεκινήσουμε σωστά την απάντηση στην ερώτησή σας. Δεν έχουμε καμία σχέση με τη Νέα Δημοκρατία. Ούτε πρόκειται να έχουμε ποτέ σχέση με ένα τέτοιο αστικό κόμμα. Η θέση μας γιατί το άρθρο που λέτε το έχω γράψει κατά σύμπτωση εγώ που αναφέρεστε για τη σχέση με τη Ρωσία είναι η εξής. Εμείς θέλουμε να κάνουμε έναν ανοιχτό διαγωνισμό ως προς τους υδρογονάνθρακες, σας λέω τώρα στο πρώτο σκέλος της ερώτησής σας. Εμείς θα κάνουμε ένα διεθνή ανοιχτό διαγωνισμό και θα πούμε εδώ πέρα είναι τα κοιτάσματα, ποιος θέλει να τα εκμεταλλευτεί, δεν είναι μόνο η Ρωσία, είναι και η Γαλλία, αλλά γιατί να είμαστε κολλημένοι πάντα μόνιμα στο άρμα των Αμερικανοσιονιστών? Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Μέχρι στιγμής δεν μας έχει προσφέρει τίποτα αυτή η συνεργασία. Αυτό είναι γεγονός. Να δοκιμάσουμε και κάτι άλλο. Να δοκιμάσουμε και αυτούς που έχουμε φυσική, δηλαδή στρατηγικά, φυσικά, είμαστε πιο κοντά με τους Ρώσους. Και δεν το έχουμε δοκιμάσει αυτό το έργο, να το δούμε. Πείτε μου και κάτι άλλο, δύο ερωτήσεις να κάνουμε. Τι θέση, τι άποψη έχετε για τις τράπεζες? Εννοώντας ότι οι τράπεζες είναι αυτή τη στιγμή, κατά την άποψη τη δικιά μας, το πρώτο κομμάτι το οποίο ευθύνεται για την κατάσταση της ελληνικής οικονομίας. Και είναι ίσως το πιο ευνοημένο, αν θέλετε, κομμάτι από την εκάστοτε εξουσία, από την εκάστοτε κυβέρνηση, το οποίο επιχορηγείται κιόλας και από το δημόσιο, δηλαδή από εμάς, από τον ελληνικό λαό, και συνεχίζει να επιχορηγείται με δεκάδες δισεκατομμύρια ευρώ, και μέχρι στιγμής αυτά τα δισεκατομμύρια δεν τα έχουν αποδώσει πίσω στον ελληνικό λαό, είτε ως μορφή δανείων προς τις επιχειρήσεις για ανακεφαλοποίησή τους, ή ως προς το κόψιμο, αν θέλετε, των δανείων των φυσικών προσώπων. Τι άποψη έχετε γι' αυτό? Καταρχάς, σχεδόν έχετε, έτσι όπως κάνατε την ερώτηση, σχεδόν έχετε απαντήσει για τις θέσεις της Χρυσής Αυγής. Φυσικά και θα έπρεπε το ελληνικό δημόσιο όλα αυτά τα χρόνια, όπως είπατε,
που με έναν τρόπο προκλητικό χρηματοδοτεί τις τράπεζες, προκλητικότατο θα έλεγα, όλα αυτά τα χρόνια τους δίνουμε λεφτά, χωρίς το πιο απλό σας λέω, να παίρνουμε κοινές μετοχές. Δηλαδή εσείς πάτε τώρα σήμερα και δίνετε 1.000 ευρώ παράδειγμα σε μια εταιρεία και της λέτε πάρτε τα, δεν θα ζητήσετε, εσείς σαν φυσικό πρόσωπο, δεν θα ζητήσετε με αυτά τα 1.000 ευρώ για να είσαστε εξασφαλισμένος να πάρετε σε αντιστοιχεία 1.000 ευρώ σε μετοχές. Σας ρωτάω πολύ σε προσωπικό επίπεδο. Θα αφήνατε, εσείς αν δίνατε σε κάποιον λεφτά θα τα αφήνατε έτσι? Δεν νομίζω. Όχι. Θα θέλατε αυτά τα λεφτά που δίνετε τουλάχιστον να είναι εξασφαλισμένα. Το ελληνικό δημόσιο θα ήταν εξασφαλισμένο αν έπαιρνε κοινές μετοχές. Δεν έχουμε πάρει ούτε μισή κοινή μετοχή από τις τράπεζες. Εμείς και παρόλα αυτά συνεχίζουμε να τους χρηματοδοτούμε. Από τα 130 δις πάλι που έγινε τώρα το καινούριο δάνειο, πάλι ένα μεγάλο μέρος αυτών των χρημάτων, που είναι χρήματα του ελληνικού λαού, πάνε στις τράπεζες. Και καλά με το δικαιολογητικό ότι θα εισρέψουν στην αγορά. Έχετε δει εσείς καμία τράπεζα να δίνει πλέον έστω και ένα δάνειο? Όχι. Σε κανέναν. Είναι όλοι υπερχρεωμένοι και πάει ο κόσμος και αυτοκτονεί. Αυτή είναι η κατάσταση με τις τράπεζες. Εμείς πιστεύουμε ότι οι τράπεζες οι οποίες είναι προβληματικές θα πρέπει να κρατικοποιούνται κατευθείαν, άμεσα, και στη συνέχεια να δούμε ποια θα αντέξει. Δεν μπορεί να τους χρηματοδοτεί ο ελληνικός λαός χωρίς να υπάρχει κάποιο αντίκρισμα οικονομικό για αυτόν. Κύριε Ηλιόπουλε, και να κλείσουμε, τι είναι η Χρυσή Αυγή? Είστε νεοναζί? Κυκλοφορείτε στους δρόμους με αλυσίδες και με γκλόπς και με ρόπαλα? Πετάτε στον Ευθυμείο φραπέδες, μπουκάλια, βλέπετε κόσμο και επειδή σας τη βιδώνει πετάτε τενεκέδες? Τι είστε εσείς τελικά? Τι είναι η Χρυσή Αυγή? Ναι, ένα-ένα να τα πάρουμε γιατί τα είπατε όλα μαζί. Να σας απαντήσω στο καθένα ερώτημα ξεχωριστά. Καταρχάς για τους Ναζί έχει κουράσει αυτό το παραμύθι και δεν το πιστεύει ούτε πλέον και ο κόσμος. Γιατί το λένε από το πρωί μέχρι το βράδυ και αν ψάξει κανένα στη Χρυσή Αυγή δεν νομίζω να δει, ή αν έρθει σε επαφή με στελέχη και με φίλους της Χρυσής Αυγής, δεν νομίζω να δει κανένα νεοναζί, κανένα Ναζί. Οι Ναζί καταρχάς ήταν οι Γερμανοί εθνικιστές που κυριαρχήσαν το 1933 στη Γερμανία. Ένας Έλληνας εθνικιστής το 2012 δεν μπορεί να έχει καμία σχέση με τον Γερμανό εθνικιστή του 1933. Αυτά είναι τελείως αστιότητες, είναι γελία πράγματα. Επίσης, μας λένε για τον υποτιθέμενο αυτό ναζιστικό χαιρετισμό, που δεν είναι καν χαιρετισμός του κόμματος και έχουν λυσάξει όλοι. Δεν υπάρχει τέτοιος χαιρετισμός στη Χρυσή Αυγή. Και για να είμαστε και έτσι, για να το πλατιάσουμε και λίγο το θέμα, ο χαιρετισμός ήταν αυτός που απευθύνανε, ο συγκεκριμένος ο ίδιος, που απίφθινε η νεολαία του Μεταξά στον Μεταξά, όταν ο Μεταξάς πολέμησε τους Ναζί. Οπότε αυτά ότι θα ήμασταν εμείς στην κατοχή, ότι θα ήμασταν οι δοσύλλογοι και κάτι τέτοια κουραφέξαλα, αυτά είναι αστιότητες και πλέον δεν τις μασάει και ούτε ο ελληνικός λαός. Γιατί όσο το λένε, όσο μας λένε Ναζί, ανεβαίνουν τα ποσοστά μας. Γιατί καταλαβαίνει ο κόσμος ότι όλα αυτά είναι ψέματα. Και ένα ολόκληρο σύστημα, είπατε τώρα αυτό με τον Ευθυμίου, με τους φραπέδες και τους καφέδες, που δεν έφυγε κανένα φραπές. Εάν έφυγε λίγο νερό, που λέει και ο αρχηγός, καλό καιρό είχε, δροσίστηκε. Αλλά αυτό το λέω τώρα χαριτολογώντας, γιατί δεν έγινε. Μα τα είδαμε κιόλας στο βιντεάκι που κυκλοφόρησε. Ότι ούτε τραπέζια φύγανε, ούτε πιάτα φύγανε. Όπως νόμιζα ότι θα μου λέγατε ότι είδατε τίποτα, ότι κάναμε, γιατί όπως λέτε και εσείς δεν έγινε τίποτα από όλα αυτά. Όχι βέβαια. Τα τρομερά. Και όμως είδατε, που είσαστε και δημοσιογράφος και τα παρακολουθείτε, ότι γι' αυτό που λέτε ότι δεν έγινε τίποτα, ούτε τραπέζι δεν έφυγε, ξεσηκώθηκε και έβγαλαν ανακοίνωση από την άκρα δεξιά μέχρι την άκρα αριστερά. Παρεμπιπτόντως, εμείς δεν ανήκουμε στην άκρα δεξιά, που μας κατηγορούνε. Τέλος πάντων, από άκρα δεξιά μέχρι άκρα αριστερά βγάλαν ανακοινώσεις. Και βγάλαν ανακοινώσεις ποιοι? Ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Ανταρσία, που προτρέπει τον κόσμο, για να υποφοληθεί βέβαια, όχι ότι πιστεύει σε κάτι τέτοιο, να γιαουρτώνει και να πετάει αυγά. Αυτοί βγάζουν ανακοίνωση εναντίον της Χρυσής Αυγής για κάτι που φαίνεται και στο βίντεο ότι δεν έγινε. Ζούμε σε... Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το εξηγήσω αυτό που γίνεται. Επειδή όμως το ζω μέσα από τη Χρυσή Αυγή, ξέρω ότι όλο το σύστημα είναι εναντίον μας. Κύριε Παναγιώτη Ηλιόπουλο, να σας ευχαριστήσω για την πρώτη μας κουβέντα αυτή. Ήταν ο κύριος Παναγιώτης Ηλιόπουλος, υποψήφιος στο νομό Μαγνησίας με το Λαϊκό Συνδυασμό τη Χρυσή Αυγή. Να σας καλημερίσω. Να σας διορθώσω λίγο. Παρακαλώ. Είναι Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή. Συγγνώμη, ναι. Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή. Ναι. Με συγχωρείτε. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Γεια σας.